Καριόλα, ακόμα εδώ, Έλα, καλό Πάσχα, Τα τιλάντα, ένας γέρος στο σαλόνι. Αφήστε η πόρτα, ρε. Να βλέπω αυτόν τον πούστη έξω. Οκ. Κανένα πρόβλημα. Μαλάκο, αυτή την ξεκόλιασα. Τα μάτα, τα ξέρω. Η ψολάρα μου είναι τόση. Στα αρχίδια μου. Να! Λοιπόν, Ρώμα είπε είσαι γκέι. Ναι, κερνάω πίτες. Ωραία. I'm so gay. Τον πούστη. I'm gay. Λοιπόν, σε κάπλωσα. Έχεις καπότες? Αμέ, πώς δεν έχω. Αλλά εγώ θέλω χωρίς καπότες. Μπορεί να μας βλέπει και ο φίλος σου. Τραβάει μαλακία. Δεν γίνεται, ναι. Έχουμε πρόβλημα. Δεν δουλεύεις. Κόψεις μαλακίες μου. Όπα. Μου κάνεις πλάκα μου. Πού τα κρύψες, πούστρα? Πούστρα. Οκ, ήθελα έτσι να σε γαμίσω στα γρήγορα. Μην νευριάζεις, Αντώνη. Μη γελάς, πούστρα, θα σου γαμίσω την Παναγία. Σε παρακαλώ, Αντώνη, μη κάνεις έτσι, ηρέμησε. Απλώς θέλω να το πάρω το κόλο σου και να γλύψω κανένα παπάρι. Θα χάσεις την ευκαιρία για να ξέχασες το γαμίσει αν συνεχίσεις, αδερφάρα. Μαλάκα! Θα σε γαμίσουμε τώρα από πίσω.